του Χριστού, αδελφοί, θα διαβάσουμε τη σελίδα 694. Είναι από το βιβλίο Ιερεμίας ο Προφήτης και το κεφάλαιο ΚΔ. Σελίδες λοιπόν 694. Κεφάλαιο ΚΔ, 24 κεφάλαιο από το βιβλίο Ιερεμίας ο Προφήτης. 694 σελίδα, ΚΔ κεφάλαιο, 24 κεφάλαιο, Ιερεμίας ο Προφήτης. Ο Κύριος έδειξε εις εμέ και ειδού δύο κάλαθη σήκων κείμενοι έμπροσθεν του ναού του Κυρίου, αφού εχμαλώτευσε Ναβουδονόσορ ο βασιλεύς της Βαβυλώνος, η Εχονίαν των ιών του Ιωακήμ, βασιλέα του Ιούδα, και τους άρχοντας του Ιούδα και τους ξυλουργούς και τους χαλκείς εξ Ιερουσαλήμ, και έφερε αυτούς εις Βαβυλώνα. Ο κάλαθος ο ένας είχε σήκα κάλλιστα ως τα σήκα τα πρώιμα, ο δε κάλαθος ο άλλος σήκα κάκιστα, τα οποία δια την αχριότητα δεν ετρώγοντο. Και είπε ο Κύριος προς εμέ, τι βλέπεις Ιερεμία? Και είπα, σήκα. Τα σήκα τα καλά είναι κάλλιστα, τα δε κακά είναι κάκιστα, ώστε δια την αχριότητα δεν τρώγονται. Πάλι έγινε λόγος Κυρίου προς εμέ λέγον, ούτω λέγει Κύριος ο Θεός του Ισραήλ, καθώς τα καλά ταύτα σήκα, ούτω θέλω επιμεληθεί τους εχμαλωτιστέντας εκ του Ιούδα, τους οποίους εξαπέστειλα εκ του τόπου τούτου εις την γην των Χαλδαίων διακαλών, διότι θέλω επιστηρίξει τους οφθαλμούς με επ' αυτούς διακαλών, και θέλω αποκαταστήσει αυτούς εν τη γη ταύτη και οικοδομήσει αυτούς. Και δεν θέλω κατακριμνήσει, και θέλω φυτεύσει αυτούς, και δεν θέλω εκριζώσει, και θέλω δώσει σε αυτούς καρδίαν για να με γνωρίζωσιν ότι εγώ είμαι ο Κύριος. Και θέλω συνείστε λαός μου, και εγώ θέλω είστε Θεός αυτών, διότι θέλω συνεπιστρέψει σε με εξ όλης καρδίας αυτών. Και καθώς τα σήκα τα κακά, τα οποία δια την αχρεότητα δεν τρώγονται, ούτω βεβαίως λέει Κύριος, ούτω θέλω παραδώσει σε δεκίαν τον βασιλέα του Ιούδα εις τους και τους μεγιστάνας αυτού, και το υπόλοιπον της Ιερουσαλήμ το εναπολυθέν εν τη γη ταύτη, και τους κατοικούντας εν τη γη της Αιγύπτου, και θέλω παραδώσει αυτούς εις διασποράν εις πάντα τα βασίλεια της γης προς κακών, εις όνειδος και εις παροιμίαν, εις λιδωρίαν και εις κατάραν, εν πάση της τόπης όπου θέλω διώξει αυτούς. Και θέλω αποστείλει προς αυτούς την μάχεραν, την πείναν, τον λοιμόν, έως σου αφανιστώσιν επάνωθεν από της γης, την οποίαν έδωκα εις αυτούς και εις τους πατέρας αυτών. Αμήν. Μία παράξενη όραση δίνει ο Θεός στον Ιερεμία. Μία όραση με δύο καλάθια σήκων που βρίσκονται και οι δύο μπροστά στο ναό του Κυρίου. Το ένα καλάθι με τα σήκα είναι γεμάτο καλά σήκα. Και μάλιστα τόσο καλά που τα αποκαλεί ο ίδιος ο Θεός, ο Λόγος του Θεού, κάλλιστα, άριστα. Το άλλο το καλάθι τα σήκα είναι άθλια, σάπια, σκουλικιασμένα, χαλασμένα, κάκιστα. Όταν τα βλέπει αυτά ο Ιερεμίας αυτή την όραση, δεν μπορεί να καταλάβει τι σημαίνουν. Γι' αυτό και ο Θεός έρχεται να το εξηγήσει και να του φανερώσει την ερμηνεία της όρασης αυτής. Αυτά τα δύο καλάθια των σήκων είναι αφενός μεν ο Ιωαχήν, 18 χρονών νέος, τον οποίον έκανε βασιλιά ο Φαραώ, αλλά όταν ήλθε ο Ναβουδονόσορ, πατέρας του ήταν ο Ιωακήμ, 8 χρόνια βασίλευσε, έπραξε πονηρά ενώπιον του Θεού, και αυτός πάλι ήταν σύμμαχος με τον Φαραώ. Αλλά όταν ήρθε ο Ναβουγοδονόσορ, ο Ιωακήμ έκανε κάτι
θα έλεγε κανείς παράξενο. Παραδόθηκε απευθείας αυτός, η γυναίκα του, τα παιδιά του, οι μεγιστάνες του στον Αβγουδονόσορα. Δεν ήταν όμως καθόλου παράξενο εάν κάποιος διάβαζε και πρόσεχε και έβλεπε ότι αυτή την εντολή είχε δώσει ο Θεός με τον Ιερεμία. Παραδώσου σε αιχμαλωσία και σε δουλεία. Ο ένας λοιπόν, όταν δείχνει την όραση αυτή ο Θεός, είναι αιχμάλωτος και δούλος. Και ο Θεός φανερώνει ότι είναι σίκα καλά και μάλιστα κάλλιστα. Ο άλλος την ίδια περίοδο είναι ο Σεδεκίας. Συνομήλικη περίπου 21 ετών, δύο νέοι. Ένας νέος 18 χρονών και ένας νέος 21 χρονών. Ο 18 χρονών, όπως είπαμε, δούλος και εχμάλωτος και εξόριστος. Ο νέος των 21 ετών, ελεύθερος και βασιλιάς. Εκείνο όμως που έχει σημασία, αδερφοί, είναι η συνέχεια. Για τον Σεδεκία φανερώνει ο Θεός ότι είναι σίκα άθλια. Δεν τρώγονται, σκουλικιασμένα, σάπια. Τι είναι αυτό όμως που κάνει τη διαφορά στη συνέχεια? Γιατί είναι παράλογο ο εχμάλωτος, ο δούλος, ο εξόριστος να τον παρομοιάζει ο Θεός με σίκα άριστα, κάλλιστα, και τον ελεύθερο και τον βασιλιά, τον οποίο μάλιστα έκανε ο Ναβουχοδονόσορ βασιλιά, το Σεδεκία, να τον παρομοιάζει ο Λόγος του Θεού με σίκα κάκιστα. Και όχι μόνο αυτό, αλλά να εξηγεί κιόλας τι σημαίνει το ένα και τι σημαίνει το άλλο. Το μήνυμα όμως είναι το γιατί. Τα μεν σίκα τα κάλλιστα ο Ιωαχήν, γι' αυτόν λέει ο Λόγος του Θεού, εγώ θα επιμεληθώ αυτούς εκεί που εγώ τους απέστειλα. Εγώ θα τους υποστηρίξω, εγώ θα τους αποκαταστήσω, εγώ θα τους οικοδομήσω, εγώ δεν θα τους κατακριμνήσω, εγώ θα τους φυτέψω και εγώ δεν θα τους εκριζώσω. Αλλά θα δώσω σε αυτούς καρδία νέα για να με γνωρίζουν ότι εγώ είμαι ο Κύριος και αυτή θα είναι ο δικός μου ο λαός και εγώ θα είμαι ο δικός τους ο Θεός και αυτοί θα επιστρέψουν εξ όλης της καρδίας τους προς εμέ. Και οι δυο περιττώ να πω ότι εκείνη τη στιγμή που δείχνεται η όραση είναι σε απόλυτη αποστασία και οι δυο πράττουν τα πονηρά. Για δε το Σεδεκία φοβερά πράγματα λέει, τον ελεύθερο και βασιλιά με απόλυτη εξουσία. Καθώς τα σίκα τα κακά τα οποία δια την αυχριότητα αυτών δεν τρώγονται, ούτω βεβαίως λέγει ο Κύριος εγώ θα παραδώσω το Σεδεκία το βασιλιά στον Ιούδα, όπως παρέδωσα τον Ιωαχήν, και τους μεγιστάνας αυτούς και το υπόλοιπο της Ιερουσαλήμ και το εναπαληφθένην τη γη αυτή και τους κατοικούντας εν τη γη της Αιγύπτου, και εκεί θα τους παραδώσω όχι προς καλόν όπως τον Ιωαχήν, αλλά προς κακόν, εις όνειδος, εις παροιμία, εις λιδωρία, εις κατάρα, εις μάχαιρα, εις πείνα, μέχρι να εξαφανιστούν επάνω από τη γη την οποία έδωκα εγώ σε αυτούς και στους πατέρας τους. Για να το δούμε από την αρχή. Δύο νέα παιδιά και οι δυο πράττουν το πονηρό. Καμία ευσέβεια, καμία ευλάβεια. Μέσα σε ειδωλολατρία, αλλά μέσα στο λαό του Θεού, στο λαό Ισραήλ. Ο ένας βασιλιάς, ο οποίος, όπως λέει ο Λόγος του Θεού, όταν ήλθε ο Ναβουχοδονόσορ εξήλθε προς αυτόν, και ο άλλος βασιλιάς, ο οποίος δεν εξήλθε προς αυτόν. Γιατί ο Θεός κάνει αυτές τις μεγάλες διαφορές? Γιατί αυτόν τον ευλογεί και αυτόν τον καταράται? Γιατί αυτόν τον υψώνει
Στο τέλος της ζωής του μάλιστα τον Ιωαχήν τον ύψωσε εκεί στην, στους Χαλδαίους και τον κάθισε στην τράπεζα του βασιλιά. Γιατί αυτόν τον υψώνει και αυτόν τον καταστρέφει. Και η απάντηση που ξέρουμε όλοι μας είναι ότι η συνέχεια του κάθε ανθρώπου εξαρτάται από την απόφαση που παίρνει. Τι αποφασίζεις? Και μερικές φορές η απόφαση είναι δύσκολη. Ξέρετε αδερφοί αγαπητοί, σε κάθε περίσταση, σε κάθε κατάσταση, ο Θεός έχει ένα σχέδιο. Ένα σχέδιο δικό Του. Στη συγκεκριμένη περίοδο, χρονική περίοδο, ο Θεός είχε ένα συγκεκριμένο σχέδιο. Εάν ο λαός Ισραήλ παρέμενε ελεύθερος στη χώρα του, δεν μπορούσε να μετανοήσει. Και αυτό το ήξερε ο Θεός, που ξέρει και τις καρδιές των ανθρώπων και το μέλλον των ανθρώπων. Και έτσι έκανε ένα σχέδιο ο Θεός. Έκανε ένα πρόγραμμα. Πρέπει να μετανοήσουνε. Και η μετάνοια θα προέλθει από δουλεία, εχμαλωσία και εξορία. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Και το λέει και στους δυο. Και στον Ιωαχήν και στο Σεδεκία. Αποκαλύπτει ο Θεός και το συνηθίζει αυτό. Το δικό του το σχέδιο. Και τώρα καλείται ο άνθρωπος να αποδεχθεί, να υπακούσει και το σημαντικότερο, να προσαρμόσει τη ζωή του στο σχέδιο του Θεού. Εάν ο άνθρωπος το καταφέρει αυτό, που δεν είναι εύκολο, γιατί πάρα πολλές φορές, τις περισσότερες ίσως και όλες τις φορές, το σχέδιο του Θεού είναι επώδυνο. Χάνει ο άνθρωπος την ελευθερία του. Όταν λέει ο Χριστός, όποιος θέλει να έλθει πίσω μου, πρέπει πρώτον να χάσει την ελευθερία του, να απαρνηθεί τον εαυτό του. Ύστερα να πάρει ένα επώδυνο σταυρό στην πλάτη του. Και ύστερα πάλι να χάσει την ελευθερία του. Να ακολουθεί εμένα τα βήματά μου. Αλλά εγώ αυτόν τον άνθρωπο θα τον ευλογήσω. Όταν εγώ τα ακούω, λέω, γιατί να παρνηθώ τον εαυτό μου? Και τι λες που θα πάρω το σταυρό μου, αφού μπορώ να τον πετάξω, να τον αποφύγω? Και όχι, δεν θα πάω ακριβώς έτσι πως θέλει ο Θεός, με παροπίδες, θα πάω δεξιά και αριστερά, θα κάνω ό,τι θέλω. Αυτός όμως, αυτή η απόφαση όμως έχει κατάρα, ενώ η πρώτη απόφαση έχει ευλογία. Και αδελφοί αγαπητοί, δεν τα κάνει εν το κρυπτό ο Θεός. Ο Θεός έχει ένα σχέδιο. Και να το πω πιο σωστά, έχει ένα δρόμο για τον καθένα από μας. Και μιλάω για μας τώρα. Ποιοι είμαστε εμείς, οι οποίοι κατά χάριν, δια της πίστεώς μας το όνομα του Χριστού, ο Πατέρας Θεός μας αναγέννησε εις ελπίδα σώσα. Αλλά προετοίμασε έργα αγαθά μπροστά μας, που περιμένει από μας να περπατήσουμε σε αυτά. Αλλά αυτά τα έργα αγαθά τα οποία έχει προετοιμάσει ο Θεός να περπατήσουμε σε αυτά, δεν είναι ότι το καλύτερο για τη σάρκα μας, για τις επιθυμίες της καρδιάς μας και για τη λογική μας. Αντιθέτως μάλιστα, είναι απολύτως το αντίθετο από αυτό που θέλει η σάρκα μας, επιθυμεί η καρδιά μας και σκέφτεται τη λογική μας. Όταν μας λέει αγωνίζεστε δια της στενής πύλης, ούτε η σάρκα, ούτε η καρδιά, ούτε η λογική το αποδέχεται. Ενώ όταν λέει υπάρχει η φαρδιά πύλη, ωραία, η ευρύχωρος οδός, πάρα πολύ ωραία. Και η συνέχεια της στενής πύλης ποια είναι? Τεθλιμμένη οδός. Είναι θέμα
απόφασης και μάλιστα ο Απόστολος Παύλος λέει θανάτου. Όσοι άνθρωποι από μας πήραμε και συνεχίζουμε να παίρνουμε αυτή την απόφαση, δηλαδή να παρνηθούμε τον εαυτό μας, να μην κάνουμε εμείς ό,τι θέλουμε, να μην είμαστε οι ίδιοι, να μην έχουμε τις δικές μας επιθυμίες σαρκός, επιθυμίες οφθαλμών και τη λογική του μυαλού μας, του πνεύματός μας. Όσοι λοιπόν πήραμε την καλή απόφαση, μέχρι σήμερα μπορούμε να πούμε Ebenezer. Αλλά δεν είναι αυτό το σημαντικό. Το σημαντικό είναι ότι το μέλλον μας το έχει στα χέρια του Χριστός. Όσοι από μας χάσαμε το δρόμο μας κάποια στιγμή, και είπαμε δεν πειράζει, και αρχίζουμε να μεταβάλλουμε την πορεία μας, όχι πολύ και λίγο, πόσο μάλλον πολύ, το μετανιώσαμε. Και το σημαντικότερο απ' όλα δεν είναι ότι το μετανιώσαμε τώρα, αλλά θα το μετανιώνουμε στους αιώνες των αιώνων. Άρα είναι κάτι που έχει άμεση συνέχεια στη σκέψη μας τουλάχιστον, όχι μόνο για το άμεσο μέλλον μας, για το αιώνιο μέλλον μας. Δεν είναι η καταστροφή στη ζωή αυτή, αλλά είναι, αδερφοί αγαπητοί, η αιώνια απώλεια. Και όχι μόνο αυτό, αλλά εάν παίρνουμε τέτοιες αποφάσεις, δεν καταστρέφουμε μόνο τον εαυτό μας. Αν έχουμε τέτοιες σκέψεις, δεν καταστρέφουμε τον εαυτό μας. Καταστρέφουμε την οικογένειά μας, καταστρέφουμε το περιβάλλον μας, καταστρέφονται όλοι όσοι εξαρτώνται από μας. Και αυτή η όραση, τα σίκα τα καλά με τα κάλλιστα και τα σίκα τα κακά που είναι κάκιστα, δεν είναι μόνο για τον Ιωαχήν και για τον Σεδεκία, είναι και για μένα και για σένα. Και δεν είναι μόνο τότε ή κάποια στιγμή, είναι συνέχεια, κάθε στιγμή. Γι' αυτό και ο Θεός φωνάζει: προσέχετε, αγρυπνείτε και προσεύχεστε για να μην εισέλθετε σε πειρασμό. Γιατί αν εισέλθετε σε πειρασμό, τότε ο πειράζων θα είναι που θα διοικεί τη ζωή σας και που θα σας οδηγήσει στις επιθυμίες της σάρκας, των οφθαλμών και στην αλαζονία του βίου. Που θα σας οδηγήσει στο καλάθι με τα σίκα τα κάκιστα. Εάν όμως αντισταθείτε, να αντισταθείτε στον πονηρό, να τον νικήσουμε δεν μπορούμε. Να παλέψουμε μαζί του δεν μπορούμε. Είναι ένα «ον» που είναι πολύ πολύ δυνατότερο, γιατί είναι άλλο επίπεδο, είναι πνευματικό «ον». Αλλά μπορούμε να αντιστεκόμαστε εν το ονόματι του Ιησού Χριστού. Για να εξασφαλίσουμε όχι το μόνο το προσωπικό μας μέλλον, την προσωπική μας ζωή, αλλά όσους εξαρτώνται από μας, και ιδιαίτερα να εξασφαλίσουμε τη ζωή την αιώνια. Δεν είναι μία όραση που αφορά αυτούς τους τότε δύο νέους. Είναι μία όραση που αφορά τους σημερινούς νέους, αλλά και τους μεγαλύτερους και όλους μας. Και μάλιστα όλους αυτούς που στέκονται μπροστά στο ναό του Θεού, που είναι η εκκλησία του Θεού του Ζώντος, ο στήλος και το εδραίωμα της αληθείας. Είναι θέμα απόφασης και πορείας. Τι είναι αυτό που θα εκλέξω τελικά? Ο Ιωαχήν εξέλεξε τη στενή πύλη. Θα πάω εχμάλωτος. Γιατί? Γιατί το λέει ο Θεός με τον Ιερεμία τον προφήτη. Μα δεν είναι πιστός, δεν έχει ευσέβεια, δεν έχει τίποτα. Ναι, αλλά άκουσε και υπάκουσε. Εξέλεξε τη στενή πύλη. Ξέρετε τι θα πει εξορία, δούλος? Ξέρετε πως οι άνθρωποι έχουν σκοτωθεί για να μην γίνουν δούλοι? Στην ελληνική ιστορία, στην παγκόσμια ιστορία. Ξέρετε τι θα πει να αποδεχθείς δουλεία
Δεν είναι εύκολο πράγμα. Είναι δύσκολο. Να αποδεχθείς, να σκύψεις, να εισέλθεις δια της στενής πύλης, επειδή μόνο και μόνο το λέει ο Λόγος του Θεού. Επειδή μόνο και μόνο το λέει ο προφητικός λόγος, είναι αρκετό για να μου δώσει εμένα δύναμη να το κάνω. Δεν μπορώ να πω, Κύριε, δεν θα κάνω αυτό που λες, που συνήθως αυτό κάνουμε, αλλά θα πάω από εκεί, σε παρακαλώ βοήθησέ με. Μα δεν μπορεί να σε βοηθήσει από εκεί, γιατί είναι άλλα τα σχέδιά του. Δεν προσαρμόζεις τον εαυτό σου στο σχέδιο του Θεού. Ζητάς τον Θεό να προσαρμόσει το σχέδιό του στις δικές σου αποφάσεις. Μα δεν είναι λογικό. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Γι' αυτό δεν ξέρουμε τι να προσευχηθούμε. Έτσι λέει ο Λόγος του Θεού. Δεν ξέρουμε πώς να προσευχηθούμε. Και μην νομίζετε, αδερφοί, κανείς από εμάς ότι ξέρει τι να προσευχηθεί και πώς να προσευχηθεί. Δεν ξέρουμε. Γιατί η προσευχή μας είναι αποτέλεσμα της λογικής μας, των επιθυμιών μας, των καταστάσεών μας, της όρασής μας, της πρόβλεψής μας. Γι' αυτό και ο Θεός λέει, επειδή δεν ξέρετε εσείς πώς να προσευχηθείτε και τι να προσευχηθείτε, γι' αυτό σας έδωσα τον παράκλητο, το πνεύμα της αληθείας, για να προσεύχετε για σας. Και προσεύχεται υπέρ ημών, μεσητεύει υπέρ ημών διαστεναγμών αλαλητών, και μεσητεύει έτσι πως είναι το σχέδιο του Θεού, κατά το θέλημα του Θεού, γιατί μόνο ο παράκλητος γνωρίζει το σχέδιο του Θεού. Μόνο ο παράκλητος γνωρίζει το θέλημα του Θεού. Και τότε τα πράγματα αλλάζουν. Άρα λοιπόν, δεν είναι μόνο να πάρουμε απόφαση, που είναι σημαντικό, αλλά είναι να κατανοήσουμε ότι δεν ξέρουμε να πάρουμε απόφαση σωστή. Δεν μπορούμε να πάρουμε απόφαση σωστή. Και αν ακόμη ακούσουμε και δούμε το Λόγο του Θεού, πάλι πολλές φορές δεν ξέρουμε να τον ερμηνεύσουμε το Λόγο του Θεού. Και τότε τι θα κάνουμε? Θα εμπιστευτούμε Αυτόν. Θα πάμε σε Αυτόν και θα του λέμε, Κύριε, σε παρακαλώ, εγώ δεν ξέρω πώς να προσευχηθώ, δεν ξέρω τι να κάνω, δεν ξέρω πώς να το κάνω, δεν ξέρω τι απόφαση να πάρω, δεν ξέρω πώς να σταθώ. Και στη ζωή μας καλούμεθα να πάρουμε αποφάσεις μικρές, μεγάλες και πάρα πολύ μεγάλες, που το μέγεθός του δεν είναι αυτό που προσδιορίζει την καλή μας συνέχεια. Αυτό που προσδιορίζει την καλή μας συνέχεια, αδερφοί αγαπητοί, είναι το σχέδιο του Θεού. Βάλε μας, Κύριε, στο σχέδιο το δικό Σου. Διατήρησέ μας το σχέδιο το δικό Σου. Καταδικάζουμε και απορρίπτουμε κάθε άλλη άποψη, κάθε άλλη γνώμη, κάθε άλλο σχέδιο, κάθε άλλο προγραμματισμό. Με απόλυτη επίγνωση, που είναι η αληθινή ταπείνωση της απόλυτης αδυναμίας στη γνώση. Δεν ξέρουμε, αδερφοί. Και στη συνέχεια δεν μπορούμε. Και αν ακόμη μας πει ο Θεός αυτό, είναι δεν μπορούμε να το κάνουμε. Άρα κατανοούμε, και αυτό θέλει ο Θεός και σήμερα και πάντοτε, κατανοούμε την απεριόριστη αδυναμία μας για το μέλλον μας, για το έργο μας, για τη ζωή μας, για τις σκέψεις μας, για τις αποφάσεις μας. Το κατανοούμε και ο Θεός μας λογίζει σαν ανθρώπους ταπεινούς. Και θα βρούμε χάρη από το Θεό. Ταπείνωση δεν είναι μορφή ταπείνωσης. Η ευσέβεια δεν είναι μορφή ευσεβίας. Η ταπείνωση έχει χάρη και η ευσέβεια έχει δύναμη. Αλλά είναι εδώ. Εδώ μέσα. Να έχω φόβο Θεού, η ευσέβεια.
να έχω καλό φόβο Θεού. Να φοβάμαι το Θεό για να μην κάνω κάτι που δεν του αρέσει επειδή δεν ξέρω. Και τότε έχω δύναμη. Και η ταπείνωση είναι εδώ. Η απόλυτη επίγνωση. Δεν ξέρω, δεν μπορώ, γι' αυτό δεν θέλω, βόηθα με Κύριε. Όταν λοιπόν ο άνθρωπος κατανοήσει την απόλυτη αδυναμία του και λογιστεί ενώπιον του Θεού ταπεινός, τότε θα βρίσκει χάρη από το Θεό. Ο Θεός θα κατευθύνει την οδό του χωρίς αυτός να το ξέρει. Ο Θεός θα του δίνει δύναμη. Ο Θεός θα του βάζει στην καρδιά το θέλημά του. Ο Θεός θα προσαρμόζει τον άνθρωπο στο σχέδιο το δικό του, του Θεού. Βεβαίως από χάνει την ελευθερία του ο άνθρωπος. Χάνει την γνώμη του. Χάνει την απόφαση τη δική του. Αλλά κερδίζει τα πάντα, αδερφοί. Τα πάντα. Είναι ένας ιδιαίτερος δρόμος της απόλυτης ευλογίας. Συγχωρέστε με να επιμείνω λίγο. Είναι ο απόλυτος δρόμος της τέλειας ευλογίας. Ευσέβεια, φόβος Θεού. Ταπείνωση, χάρις Θεού. Ευσέβεια, δύναμης Θεού. Συγγνώμη. Ταπείνωση, χάρις Θεού. Αλλά ευσέβεια και ταπείνωση αληθινή. Η ευσέβεια οδηγεί τον άνθρωπο στην απόλυτη υπακοή του Λόγου του Θεού. Η ταπείνωση οδηγεί τον άνθρωπο στην απόλυτη χάρη του Θεού. Και τότε ο άνθρωπος είναι με απόλυτο τρόπο κάτω από την οδηγία του Θεού, κάτω από τις πτέρυγες του Θεού, κάτω από την προστασία του Θεού. Αυτόν τον άνθρωπο ο Θεός το συνετίζει, τον διδάσκει την οδόν την οποία πρέπει να περιπατεί, τον συμβουλεύει και τον προστατεύει. Επαναλαμβάνω, η απόλυτη ταπείνωση, Κύριε δεν ξέρω, δεν μπορώ, βόηθα με. Και η απόλυτη ευσέβεια, ο φόβος του Θεού κυριαρχεί στη ζωή του ανθρώπου, στο να πράττει το γεγραμμένο Λόγο του Θεού. Ο τρόπος, ο δρόμος της απόλυτης ευλογίας. Εκεί που δεν υπάρχει λάθος. Εκεί που δεν υπάρχει τίποτα έξω από την παρουσία του Θεού. Εκεί που ο άνθρωπος πραγματικά ζει εν Χριστώ Ιησού τις έσχατες ημέρες. Αμήν. Βοήθησε.